Η Νάνση Στρατάκη από την ομάδα handball των γυναικών είναι μαζί μας. Νάνση, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, γεια σας. Και πολλά συγχαρητήρια για τη νέα επιτυχία. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Τι κράτησες από όλο το διήμερο που έζησες? Όχι, τριήμερο. Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Πολλές έντονες στιγμές. Τώρα που λίγο έτσι πέρασαν οι ώρες, τι σου έχει μείνει πιο έντονα στο μυαλό από όλα όσα έζησες? Πιο έντονα μου έχει μείνει καταρχάς η κατάκτηση του κυπέλου. Mm-hmm. Ότι το σηκώσαμε μέσα στο σπίτι μας, εκεί που είναι η έδρα μας. Mm-hmm. Τον κόσμο να πανηγυρίζει δίπλα μας και να χαιρόμαστε όλοι μαζί. Αυτές οι στιγμές χαράς είναι που έχουν μείνει στο τέλος. Τώρα δεν ξέρω. Για αυτές παίζετε? Ορίστε. Και για αυτές παίζετε, για αυτές αθλείστε. Αυτό είναι το μεγάλο. Κυρίως, Κυρίως για αυτές, για αυτή τη στιγμή που θα σηκώσουμε το κύπελο και θα ανταμυθούν οι κόποι μας. Γιατί κάθε μέρα είμαστε εκεί, κάνουμε προπόνηση, προσπαθούμε mm-hmm. γι' αυτό. Όταν έρχεται και το επιθυμητό αποτέλεσμα, είναι όλα ακόμη καλύτερα. Είναι κατά κάποιο τρόπο ο ορισμός του αεραστεχνικού αθλητισμού. Ναι, ναι. Ότι παίζεις, υδρώνεις, ματώνεις για να έρθει αυτή η στιγμή της... της επιτυχίας του τίτλου. Ναι. Αυτό ακριβώς είναι βασικά, γιατί ουσιαστικά δεν ερασιτεχνικά ασχολούμαστε κυρίως. Mm-hmm. Οπότε τι είναι το καλύτερο για έναν αθλητή? Είναι η χαρά να κερδίζει τίτλους. Mm-hmm. Για να μείνουμε πρώτα απ' όλα στο παιχνίδι. Ναι. Μπορείς να πεις ότι για ακόμη μια φορά επιβεβαιώθηκε ότι με αυτή την ομάδα που έχετε τόσες μεγάλες κόντρες τελευταία χρόνια, είστε ισοδύναμες, δηλαδή όλα τα μάτια θα κρυφθούν σε λεπτομέρειες και αυτό και τα επόμενα? Και... Βασικά είμαστε και οι δύο πολύ καλές ομάδες. Mm-hmm. Γενικά νομίζω ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά. Οι αθλήτριες που ασχολούνται είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Οπότε ναι, οι μεταξύ μας αγώνες σε λεπτομέρειες. Θεωρώ κυρίως επειδή... Εντάξει, και υπάρχει και άγχος σε αυτά τα παιχνίδια, γιατί ουσιαστικά για αυτά τα παιχνίδια περιμένουμε, ναι. Δηλαδή να αναμετρηθούμε με την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Λόγω και του άγχους, κυρίως νομίζω μετράει περισσότερο ποιος το θέλει και ποιος θα δώσει, ας πούμε, την ψυχή για να πάρει το παιχνίδι. Την Κυριακή που κρίθηκε? Την Κυριακή νομίζω το θέλαμε περισσότερο και φάνηκε μέσα στο γήπεδο. Mm-hmm. Δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε να είναι διαφορετικό το αποτέλεσμα. Δηλαδή με το που μπήκαμε και ξεκίνησε το παιχνίδι, δείξαμε από το πρώτο λεπτό τις προθέσεις μας. Μάλιστα. Και όντως έτσι εξελίχθηκε στο τέλος. Mm-hmm. Νάνση, ναι. Ήταν μια από τις κακές στιγμές και για τη δική σου πορεία και για την ομάδα και για όλες σας αυτό που έγινε το Σάββατο, σοκαριστήκατε? Και μιλάω για τη διακοπή του αγώνα. Ναι, πρώτη φορά εμένα μου συμβαίνει βασικά και σαν αθλήτρια στον αγωνιστικό χώρο και σαν θεατής, ας πούμε, δεν μου έχει τύχει κάτι παρόμοιο. Ναι. Ελπίζω, καταδικάζουμε τέτοιες ενέργειες, εννοείται, εμείς οι αθλητές και όσοι είναι φίλαθλοι του αθλήματος. Ελπίζω να μην συμβαίνουν αυτά στα γήπεδα, να έρχεται ο κόσμος για να χαρεί, να αθλείται, δηλαδή και τα παιδιά που είναι στον αθλητισμό να αθλούνται και ναι, κυρίως να έχουμε καλές στιγμές. Δηλαδή χαίρομαι που η διοργάνωση εξελίχθηκε κανονικά και ο επόμενος αγώνας, αν και με λίγη καθυστέρηση, ναι. Και την Κυριακή έγιναν όλα ομαλά και... Ήταν μια καλή διοργάνωση στο τέλος. Τη βοήθεια από τον κόσμο, την παρουσία κόσμου, παοξίδων, τη συζητάτε μεταξύ σας, δηλαδή το σκέφτεσαι ότι θα είναι σήμερα 200, 300, 500 και πώς είναι μέσα στο παιχνίδι, δηλαδή τι σημαίνει ότι με βοηθάει ο κόσμος? Λοιπόν, χθες έβλεπα το πρώτο ημίχρονο, είδα το βράδυ, είπα να κάτσω να δω λίγο τι έγινε στο παιχνίδι. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά μία φάση που αποφρούει η τερματοφύλακά μου σε 32 τετατέτα πάνω το ένα πίσω από το άλλο και ακούω τον κόσμο να αρχίσει να φωνάζει και να... Νάνση, δεν σ' ακούμε καλά, δεν ξέρω, αν έχεις χάνει. Ναι, με ακούτε. Ναι, ωραία, καλύτερα, ναι. Ωραία, έλεγα λοιπόν ότι απέκρουσε δύο πανωτά τετατέτη τερματοφύλακάς μας mm-hmm. και εκεί άρχισε ο κόσμος και θυμήθηκα τη στιγμή εκείνη μέσα στο παιχνίδι ότι ο κόσμος ξαφνικά ανέβηκε
και άρχισε να φωνάζει, ας πούμε, για την ομάδα μας και πραγματικά μου έδωσε απίστευτη δύναμη. Δηλαδή, ενώ το παρακολουθούσα τον αγώνα στο βίντεο, το θυμήθηκα τι γινόταν live την Κυριακή και πραγματικά θέλουμε τον κόσμο δίπλα μας, ο κόσμος είναι δίπλα μας και μας στηρίζει και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Αυτό το λες τώρα με αφορμή τον τελικό, γενικά σε όλη τη χρονιά υπάρχει αυτή η στήριξη. Υπάρχει αυτή η στήριξη. Γενικά υπάρχει στήριξη. Είναι κάποιοι αγώνες που είναι εύκολοι ουσιαστικά, δεν έρχεται, αλλά έχουμε συγκεκριμένους φιλάθλους που έρχονται, μας ακολουθούν, μας στηρίζουν και στα πιο κρίσιμα παιχνίδια είναι αρκετά περισσότεροι. Γενικά όμως, πέρα από τα παιχνίδια που έρχονται, είναι γενικά κοντά μας ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Δηλαδή, μας αγκαλιάζει πολύ το τμήμα μας, ας πούμε. Ναι. Από ό,τι συνέβη στη Ντούμπα, είναι και αυτό νομίζω που το προγραμματίζετε πάντα. Θέλετε να πάτε στο γήπεδο της ποδοσφαιρικής ομάδας, να το πανηγυρίσετε. Εκδηλωθήκατε πάρα πολύ έντονα μπαίνοντας στο γήπεδο. Ναι. Μακάρι να συνδυαζόταν με την νίκη και όλα της ομάδας. Ναι, έχει καιρό να γίνει αυτό. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ ωραία εμπειρία και ο κύριος Σαββίδης μας δέχτηκε εκεί, μας στηρίζει και όλα στην ομάδα. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία αυτή για εμάς. Πόσες φωτογραφίες έχεις από αναμνηστικές στο Λευκό Πύργο? Και πόσες θες να έχεις όταν είσαι στην καριέρα σου? Αυτή είναι η τρίτη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Είναι ο τρίτος τίτλος με τον ΠΑΟΚ και οι φωτογράφεις που κάναμε. Ελπίζω για φέτος τουλάχιστον να γίνει και άλλη μια φωτογράφηση με το κύπελο του πρωταθλήματος. Μάλλον και με τα δύο κύπελα μαζί, γιατί ο στόχος μας είναι το ντάμπι φέτος. 50-50 και πάλι με τον συγκεκριμένο αντίπαλο. Εντάξει, δεν θέλω να πιστεύω ότι είναι 50-50, εγώ θέλω να πιστεύω ότι είναι προς τη δικιά μας πλευρά τα ποσοστά πιο ανεβασμένα. Ωραία. Υγεία να σε ευχηθούμε, γιατί πέρυσι νομίζω ότι γι' αυτό το χάσατε, γιατί είχατε πάρα πολλά προβλήματα. Ναι. Η υγεία να σε ευχηθούμε, πάλι πολλά συγχαρητήρια και καλή συνέχεια, Νάνση. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Γεια σου. Επίσης, γεια σας.